Νίκος. Σόφο, έτσι. Έφυγες τώρα, έφυγες! Δεν ήταν τώρα. Τι κάνει ρε που όλα τα... Δεν ήταν τώρα. Δεν ξέρω να φεύγει πάνω του πότε πληθάει το ψάτι. Τώρα ευκαιρία, ευκαιρία! Πάμε κοντά μου, πάμε κοντά μου. Όλη η ομάδα τρέχει, όλη η ομάδα τρέχει χωρίς λόγο. Αντρέα στη γραμμή, Αντρέα στη γραμμή. Να ο Γιώργος τώρα, να ο Γιώργος τώρα, να ο Γιώργος. Γύρνα. Ρε Νικό! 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 Πώς στέλνει ρε! Κοίτα μπάλα Νικολάκη. Εκεί πάρτε παίκτες, εκεί όχι άλλο πίσω. Εκεί. Κάμε το ξάδος τώρα πάλι. Για ρε πούστη, για ρε πούστη. Βόητα τον Αντρέα. Ήρεμα Τάσο, ήρεμα. Κάνε δεν το στείλεις ρε μάλακα ήταν, κάνε δεν το στείλεις. Τι θες το κουλοκεφάλι μας φέρει 15 μέτρες. Βόητα τον, φύγει Βαγγέλου. Πόσο καλώς θες, όσο καλώς θες. Μαζί το πέτ! Καλή σκέψη να βγει όμως, καλή σκέψη να βγει. Βλέπεις εσύ να μπαίνει πάνω. Ποιος είναι? Για παίζει. Ποιος είναι? Βάλει. Έλα. Σταμά στο κοντρόλ. Πάρ' μου τάσου πριν. Εντάξει το βρήκε. Δεν περάσει. Δεν παθαίνει τίποτα. Παίζουμε. Να κρυφώ.
να χρηματίσει την οροφή του γηπέδου, των αποδυτηρίων. Των αποδυτηρίων είναι και των γραφείων σου. Έτσι δεν είναι. Ή των γραφείων είναι. Δεν έχει σημαντικό τίποτα. Ναι, σίγουρα οριστικά όμως. Ναι. Τώρα Στέλιο, τώρα! Άμα στο παπούτσια πουλά. Ναι. Κάτα. Παίξε! Μπράβο Αντρέα, μπράβο Αντρίκο! Ναι ρε πάλι. Πήγε Γιώργο, πήγε Γιώργο! Πού πάει? Πώς το έδιωξαν? Το έδιωξαν. Δεν έχεις μια μαζί. Ναι, δεν του λέω, διαπαντός. Πόσα χρόνια δεν έχει πάει? 3-4 χρόνια. Μαξί! Και ένα μέτωπο να βρέξει! Και του δεξί σήμερα πέρασε ο διευθυντής από τον Τέγο. Δεν είναι το χάρη. Την πτήση του Σακαή και την πτήση του Λεξίου. Πλάτη, πλάτη, πλάτη! Μην πιάνεις τα λέξ, μην πιάνεις τα λέξ, μην πιάνεις τα λέξ! Αλέξ, σίγουρα, δάζει την κασία, μην πιάνεις! Παίξ' τον Νίκο ρε! Έφυγες! Εγώ είδα μόνο σου πιέζει ψάρι. Όλα ρε Βασίλη! Πιο ψηλά ρε Λουίζος! Παίξε πλάτια! Παίξε πάει δελτίο πάνω και το παίξεις μπάλα μέσα! Παίξε πίσω τις φοραστές! Πιο πίσω Στέλιο! Τώρα ανεβεί τη σιγά. Σίγουρα, μπράβο! Πέρασε! Βαγγέλο, ζήτα! Άσε ζήτης! Ό,τι κάνει. Αργούμε να πέσουμε. Βλέπεις Γιώργο. Δεν γυρνάει. Νικό. Μπράβο! Πες! Ρε Λουίζο! Τι γυρνάς πράξη!